Φίλοι μου, χαίρετε. Όπως είχαμε ανακοινώσει από τον Οκτώβριο, το Κίνημα Πολιτών Πρώτα η Ελλάδα δηλαδή, σας προτρέψαμε και μέσω βίντεο των οποίων ανεβάσαμε στα κοινωνικά μας δίκτυα, όσο και με ένα δελτίο τύπου το οποίο ανέβηκε στην επίσημη ιστοσελίδα του κινήματος. Σας προτρέψαμε λοιπόν να κατεβάσετε τα πολιτικά προγράμματα των κομμάτων και των εντός και των εκτός Βουλής, ή τέλος πάντων όσα μπορέσετε να βρείτε, ή αν δεν βρείτε και βρείτε μόνο πολιτικές θέσεις, έστω αυτές να τις καταγράψετε και να τις βάλετε στο Excel. Δεν είναι δύσκολο να γίνει αυτό. Στην κάθετη στήλη μπορείτε να βάλετε, παράδειγμα λέω, τις κατηγορίες, τα προγράμματα, την κάθε κατηγορία στο το κάθε πρόγραμμα, οικονομία, μετανάστευση, παιδεία κτλ. Και στον οριζόντιο άξονα, ας πούμε, μπορείτε να βάλετε τα κόμματα και έτσι θα μπορείτε να τα συγκρίνετε πάρα πολύ εύκολα και να ανατρέχετε κάθε φορά. Και αυτό διότι, όπως και εμείς πολύ νωρίς διαπιστώσαμε, πάρα πολλά από αυτά, κυρίως τα πιο μικρά, τα λεγόμενα πατριωτικά, να είχαμε να λέγαμε, παρατηρούσαμε ότι έγραφαν και έσβηναν κατά το δοκούν. Και πολλά μάλιστα έκλεβαν θέσεις και από τις δικές μας, από το δικό μας πλαίσιο αρχών και αξιών. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης επιμένει ότι οι εκλογές θα γίνουν κανονικά το 2027. Βέβαια, επειδή οι εξελίξεις είναι πάρα πολύ ραγδαίες και ειδικά η υπόθεση των τεμπών να έχει ξεσηκώσει πάρα πολύ κόσμο και έχει σηκώσει και πολύ θυμό, ειδικά με το πρόσφατο που έγινε προχθές, που βρέθηκε ο Βασίλης Καλογύρου, ο γιος της εισαγγελέως που ασχολιόταν με την συγκεκριμένη υπόθεση. Προκάλεσε πολύ οργή στον κόσμο, αλλά έδωσε και την ευκαιρία στην αντιπολίτευση να επιτεθεί εναντίον της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Ο Άδωνης Γεωργιάδης μάλιστα, φαγώθηκαν όλοι μεταξύ τους κανονικά, αλλά ο Άδωνης Γεωργιάδης ανέφερε ότι μας λέτε παιδοβιαστές, μας λέτε λαθρέμπορους, τώρα μας λέτε και δολοφόνους, φτάνει πια ως εδώ. Ο κύριος Βορίδης είπε, αν είσαι μάγκας, τι είπε, αν είσαι άντρας, βγες και πες, γιατί έμεσως πριν σαφώς αυτό έλεγαν, ότι είναι δολοφόνοι και ότι ευθύνονται για τον χαμό του νεαρού παλικαριού. Είπε ο κύριος Βορίδης ότι αν είσαι άνδρας, βγες και πες ότι ναι, η Νέα Δημοκρατία σκότωσε, δολοφόνησε τον τάδε. Όχι ότι πιστεύουμε τις κόντρες μεταξύ των πολιτικών προσώπων, διότι αυτοί μια χαρά τα βρίσκουν πάντα. Και με το που κλείνουν οι κάμερες, όλοι γίνονται φιλαράκια, ας πούμε. Μοναχικά φιλαράκια βέβαια, αλλά φιλαράκια ο καθένας στο δικό του συμφέρον εξυπηρετεί. Το θέμα όμως είναι ότι αυτή την αντίληψη την έχει και ο απλός λαός. Και όταν λέμε, κύριε Γεωργιάδη, ότι είστε δολοφόνοι, δεν εννοούμε ότι εσείς προσωπικά πήρατε το όπλο και δολοφονήσατε κάποιον. Ή δεν εννοούμε ότι εσείς προσωπικά φορτώσατε το παράνομο υλικό στην εμπορική αμαξοστοιχεία και έγινε η έκρηξη
και σκοτώθηκαν δεκάδες πρόσωπα, όχι μόνο 57, 57 είναι ο επίσημος αριθμός εννοείται, είναι πολύ περισσότερα. Αλλά εννοούμε ότι είναι τέτοια η αμέλεια που επιδεικνύεται, όχι μόνο εσείς, αλλά και οι προηγούμενοι. Είναι τέτοια η αμέλεια, τέτοια η αδιαφορία για την σωστή λειτουργία του κράτους, που εκ των πραγμάτων όλα οδηγούν σε τέτοιες καταστάσεις. Οδηγούν σε δολοφονίες. Και ειδικά όταν πραγματικά αυτή τη χώρα την κυβερνάει μια μαφία. Μια μαφία. Και αντί να αποκαλύψετε την αλήθεια, πραγματικά την συγκαλύπτετε. Και έχει αποδειχθεί, ειδικά με αυτό που έγινε στα Τέμβη, ευτυχώς υπάρχουν άνθρωποι που είναι πρώτα άνθρωποι και μετά επιστήμονες, άξιοι επιστήμονες, οι οποίοι έχουν αποδείξει την ύπαρξη παράνομου φορτίου και μάλιστα είχαν βρει και πόσοι τόνοι μεταφέρονταν από το παράνομο φορτίο και σε ποια θέση βρισκόταν το παράνομο φορτίο. Και δημιουργήθηκε η πυρόσφαιρα και οι απανωτές εκρήξεις. Εκρήξεις οι οποίες ευθύνονται για πολλούς εκ των υστέρων θανάτους. Πέρα του ότι δεν σκοτώθηκαν ακαριέα τα πρόσωπα αυτά, κάποια βεβαίως και σκοτώθηκαν ακαριέα, αλλά κάποια όχι απλά δεν σκοτώθηκαν ακαριέα και πνίγηκαν από τα αέρια τα οποία μεταφέρονταν, αλλά κάποιοι κατάφεραν και βγήκαν έξω από το τρένο και εκ των υστέρων απανθρακώθηκαν. Και υπάρχουν μαρτυρίες και γι' αυτό. Και δεν καλέσατε ποτέ, όταν δεν τηρούνται πρωτόκολλα, αυτό συμβαίνει, και πάλι αποδεικνύεται ότι μια μαφία κυβερνάει την Ελλάδα, όταν δεν τηρούνται τα πρωτόκολλα και όταν δεν έχουν κληθεί να καταθέσουν ως μάρτυρες πρόσωπα τα οποία έζησαν αυτού του δυστυχήματος. Όταν δεν καλείτε ως μάρτυρες τους κατοίκους των διπλανών χωριών, οι οποίοι πριν γίνει καν η σύγκρουση άκουσαν το απότομο φρενάρισμα της εμπορικής αμαξοστοιχίας. Και δεν φωνάξατε κανέναν. Όταν πριν καν προλάβουν να γίνουν οι απαραίτητες έρευνες, ξεμπαζώσατε και εμπαζώσατε τον χώρο. Και όχι απλά τον αλλοιώσατε, αλλά τον αποστηρώσατε. Όταν βάλατε δικούς σας ανθρώπους στη δικαιοσύνη για να ερευνήσουν αυτό που έγινε. Και όταν η ίδια ιατροδικαστής που έδωσε το πόρισμα για τον χαμό των αγαπημένων προσώπων των συγγενών, των θυμάτων, η ίδια ιατροδικαστής είναι αυτή η οποία ερεύνησε και τον θάνατο του παλικαριού. Και θέλετε να πιστέψουμε ότι δεν υπάρχει συγκάλυψη. Νομίζετε ότι μιλάτε σε 5χρονα, που και τα 5χρονα έχουν μυαλό και καταλαβαίνουν. Και θέλετε να πιστέψουμε ότι ενδιαφέρεστε για το καλό μας όταν μέσα στη Βουλή βρίσκονται πρόσωπα, οι πρόγονοι των οποίων ήταν δοσύλλογοι. Ήταν φιλαράκια με τους Γερμανούς. Και κατήχαν αξιώματα και χρήμα. Και αντί να μάθουν από το παρελθόν τους, να παραδειγματιστούν με τους προδότες προγόνους τους,
κάνουν τα ίδια και χειρότερα, αμαυρώνοντας ακόμα περισσότερο το όνομα της οικογένειάς τους. Το χειρότερο βέβαια είναι, και το γνωρίζω πολύ καλά αυτό, ότι υπάρχουν πολιτικά πρόσωπα τα οποία κατάγονται από πραγματικά πολύ καλές οικογένειες και δυστυχώς δεν τιμούν καθόλου την οικογένειά τους. Και είναι ντροπή με τις δηλώσεις που έχουν κάνει στο παρελθόν. Έχω μια απορία μάλιστα, μιας και μιλήσαμε και για παράνομο φορτίο. Αυτοί οι 350 τόνοι που βρέθηκαν στο Λαύριο από το παράνομο υλικό, το TNT, μπορεί κάποιος να μου απαντήσει, γιατί έψαξα και δεν βρήκα. Πώς γνώριζε το ΚΚΕ και έδωσε εντολή στους εργάτες να σταματήσουν τις νταλίκες? Πώς γνώριζε για το παράνομο φορτίο? Από πού ενημερώθηκε? Τι ρόλο βαράει το ΚΚΕ τέλος πάντων? Ξέρουμε τι ρόλο βαράει. Απλά κάνω ερώτηση, να δω αν μπορεί κάποιος να μου απαντήσει από εσάς. Όταν βλέπουμε ότι στην Ελλάδα μέσα μεταφέρονται μονίμως παράνομα υλικά, ηρωίνες και μαυράκια, παράνομα φορτία τα οποία αλλοιώνουν τα καύσιμα, ποιος έχει την ευθύνη, αν όχι η κυβέρνηση? Δεν μπορείτε να κάνετε ελέγχους? Τότε τι κάνετε εκεί μέσα? Αν είσαστε άχρηστοι, παραιτηθείτε. Μα ούτε και αυτό κάνετε, δεν τρέπεστε. Και αυτός ο οποίος την ακούει περισσότερο είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο οποίος έχει πολύ τεράστια ευθύνη. Έχει πολύ τεράστια ευθύνη. Αλλά αυτοί που βρίσκονται κάτω από αυτόν είναι ακόμα πιο χυδαίοι. Απορώ πώς δεν ντρέπεστε. Μια χαρά τον βρήκατε, κορόιδο, γιατί αυτή είναι η αλήθεια, Κυριάκο Μητσοτάκη, κορόιδο σε βρήκανε, γι' αυτό στέκεις ακόμα καλά εκεί πέρα. Και μπορεί ο Νίκος Δένδιας να επιχειρεί να σου πάρει την θέση και να καμαρώνει από τα γενοφάσια του ότι ήταν νεοδημοκράτης. Αυτό πάει προς τους υπόλοιπους, έτσι, που είσαστε στην Ουδού και δεν θυμάστε το παρελθόν σας και φύγατε από άλλα κόμματα, για να δείξει την ανωτερότητά του ο κύριος Δένδιας. Νομίζει και αυτός ότι απευθύνεται σε ένα ηλίθιο κοινό. Και σε βρήκαν λοιπόν, Κυριάκο Μητσοτάκη, κορόιδο, γιατί καλά βρίσκεσαι, εσύ τα ακούς τα περισσότερα. Αυτοί κάθονται απλά, γαυγίζουν και όποτε χρειάζεται σε υπερασπίζονται. Όποτε χρειάζεται. Για να διατηρηθούν και αυτοί στις θέσεις τους, γιατί είναι καλά τα λεφτά ακόμα. Πολύ καλά είναι τα λεφτά ακόμα. Και τα νόμιμα, που δεν δικαιολογούνται βέβαια, και τα μαύρα, μην πω και τι άλλο. Κάθε μέρα σκοτώνεται κόσμος στην Ελλάδα. Δηλαδή πραγματικά ανοίγεις να διαβάζεις ειδήσεις στο διαδίκτυο και 8 στις 10 είναι για δολοφονίες, για εγκληματικότητα, για βιασμούς. Δεν διαβάζεις κάτι άλλο. Αυτό δεν πρέπει να σας προβληματίζει, να το επιλύσετε τέλος πάντων. Δεν έχετε ευθύνη για όλα αυτά που συμβαίνουν. Το ότι διαλύσατε την παιδεία και την οικογένεια, για αυτόν τον λόγο βιώνουμε αυτά που βιώνουμε ως κοινωνία. Δεν έχετε ευθύνη, δεν ντρέπεστε. Δεν βλέπετε ότι η Ελλάδα καταραίει? Και καθόμαστε και ασχολιόμαστε τώρα με το γεγονός ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης δεν κλήθηκε στην πρώτη έκτακτη σύνοδο κορυφής από τον Μακρόν. Ωραία, να κληθεί να πάει και θα βγει τίποτα, θα κερδίσουμε τίποτα οι Έλληνες, θα κερδίσει τίποτα η Ευρώπη. Τίποτα, μόνο οι ηγεσίες κερδίζουν. Ο Ευρωπαίος πολίτης δεν αξίζει, δεν αξίζει. Πρέπει να είναι υποταγμένος, αυτό θέλουνε. Δεν λειτουργούν οι θεσμοί, δεν λειτουργούν.
λειτουργεί μόνο το δίκαιο του ισχυρού και δυστυχώς αυτή τη στιγμή οι ισχυροί στον πλανήτη είναι ανήθικοι. Γι' αυτό και ζούμε αυτά που ζούμε ως Ευρώπη. Ακόμα και με τη Γερμανία, με το AfD, ένα παράδειγμα από τώρα. Μην τρελαινόμαστε, και το AfD να βγει, δεν είναι καμιά αθώα περιστέρα η πρόεδρος του κόμματος. Δεν είναι καμία αθώα περιστέρα από τη ζωή που κάνει μόνο. Και από τα ήθη της, από το ήθος της. Και το ότι είναι πρόεδρος ενός κόμματος στη Γερμανία, αλλά ζει στην Ελβετία. Ωραία, και εγώ να γίνω υποψήφια στην Αγγλία και να ζω στην Ελλάδα. Θα νοιαστώ εγώ για την Αγγλία, αφού στην Ελλάδα ζω. Τη ζωάρα μου κάνω, παράδειγμα λέω. Όχι ότι κάνει κάποιο ζωάρα στην Ελλάδα, εκτός από την ελίτ εννοείται. Γι' αυτό θα το ξαναπώ, πρέπει η ομιλία του Ντιβάνς να είναι παράδειγμα για εμάς. Δεν γίνεται να αλλάξει τίποτα σε κανένα κράτος, έθνος, αν δεν κινητοποιηθούν οι ίδιοι πολίτες. Κανείς που δεν προέρχεται από τον απλό λαό δεν μπορεί να νοιαστεί για τον απλό λαό, γιατί δεν καταλαβαίνει τα προβλήματά του. Δεν κυκλοφορεί ανάμεσα στον λαό. Ζει στο ορό, στο συννεφάκι του. Αυτή είναι η αλήθεια. Έχει μεγαλώσει με συγκεκριμένες ιδέες. Τον έχουν πάρει από τα γενοφάσκια του, όπως τον Νίκο Δένδια, και του έχουν βάλει στο μυαλό μια συγκεκριμένη ιδέα και προχωράει βάσει αυτής της ιδέας. Γιατί και εγώ μου φοιτήτρια, έτσι. Και είδα τι γινόταν με τις παρατάξεις στο πανεπιστήμιο. Πώς έπαιρναν νέους ανθρώπους και πώς τους εκπαίδευαν για να γίνουν και καλοί ομιλητές, να έχουν και πειθό, να στέκονται και ωραία. Κάτι το οποίο δεν έχει ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ορίστε ένα απλό παράδειγμα. Και το γεγονός ότι αυτός ο άνθρωπος κυβερνάει, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει... Δηλαδή, πραγματικά και η ανάσα που παίρνει, νομίζω ότι την υπαγορεύουν και την παίρνει. Και έχει νοημοσύνη ο απλός πολίτης. Μπαίνω και διαβάζω στα socials και του λένε τον, για μένα, περιπεκτικό χαρακτηρισμό, ζαβό. Τον αποκαλούν ζαβό. Λυπάμαι, αλλά αυτό δείχνει. Όταν βλέπουμε λοιπόν ότι ένας τέτοιος άνθρωπος είναι στην εξουσία, βέβαια τον επέλεξε μια ελάχιστη μειοψηφία, εντάξει, μην τα λέμε, αυτό από μόνο του δεν δείχνει το τι ισχυρή μαφία κρύβεται από πίσω του. Αυτό μόνο. Τι άνθρωποι κάνουν κουμάντο. Ποιοι άνθρωποι έχουν το χρήμα. Το χρήμα. Αυτό είναι το χρήμα. Αυτά. Έκανα το βίντεο ουσιαστικά για να πω σε όσους δεν κατέβασαν τα πολιτικά προγράμματα να το κάνουν και να τα αρχιοθετήσουν. Και κατέληξα να μιλάω και για τα άλλα. Να είστε όλοι καλά και να χαίρεστε πάντοτε. Συμβαίνουν κάθε μέρα πολλά ευχάριστα γεγονότα, τα οποία αποκρύπτονται. Μα οι δημοσιογράφοι είναι ακόμα πιο χυδαίοι από τους πολιτικούς. Δεν ξέρω αν υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα πιο χυδαίο επάγγελμα από τους δημοσιογράφους. Αυτή κι αν είναι μαφία. Αυτή κι αν είναι μαφία. Που ενώ γνωρίζουν την αλήθεια δεν την λένε. Ή για να μην την πούνε, σε εκβιάζουν, φίλε μου πολιτικέ. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι ενώ συμβαίνουν τόσο ευχάριστα και ενθαρρυντικά και ελπιδοφόρα γεγονότα, δεν σου τα λένε. Δεν δείχνει τίποτα ευχάριστο η τηλεόραση. Πρέπει να είσαι τυχερός αν γίνει κάτι πολύ συγκλονιστικό και σου το δείξουνε.
Οπότε υπάρχουν πάντα λόγια για να είσαι χαρούμενος. Τουλάχιστον ένας λόγος υπάρχει πάντα. Δεν είναι όλα μαύρα. Αυτό προσπαθούν να μας περάσουν, αλλά δεν είναι η αλήθεια. Γι' αυτό το λέω, μην σταματάς ποτέ να ελπίζεις, ποτέ. Και την δύναμη την έχεις στην πραγματικότητα εσύ ο ίδιος μέσα σου για να είσαι χαρούμενος. Αυτά, να είστε καλά.